Will never seem like you wanted love. I was the hell that you needed. Oh, I was the one when you needed love. I was the one when you needed love. Ονομάζομαι Ιζαμπέλ Μοζέρ και είμαι Senior Manager στη PricewaterhouseCoopers, στην ομάδα People and Change. Είμαι σήμερα εδώ με την ειδικότητα του Professional Certified Coach από τον οργανισμό ICF και στην πάρα πολύ ευχάριστη θέση να με έχει προσκαλέσει το CDO για να μιλήσω για το επάγγελμα του coaching. Γεια χαρά, είμαι ο Μανώλης Ανδριωτάκης, το επάγγελμά μου είναι δημοσιογράφος και σήμερα θα μιλήσω για τα social media ως επαγγελματικό εργαλείο ή καλύτερα σαν ένα εργαλείο αλλαγών. Ονομάζομαι Θεοφάνης Γιώτης και είμαι ο Διευθύνων Σύμβουλος της εταιρείας 12PM Consulting. Βρίσκομαι εδώ σήμερα ως πρόεδρος του μη κερδοσκοπικού οργανισμού Ελληνικού Ινστιτούτου Διοίκησης Έργων, PMI Greece. Η ομιλία μου έχει να κάνει με το πόσο σημαντικό είναι το project management στους σύγχρονους οργανισμούς και τις επιχειρήσεις. Το ανέμορφο χώρο εδώ του Συλλόγου Αποφύτων. Να ευχαριστήσω όλους για την θερμή ανταπόκριση. Εύχομαι σήμερα να ακούσετε κάποια πράγματα που θα σας είναι χρήσιμα. Επαγγέλματα όπως ο Mobile Applications Developer, ενεργειακός μελετητής, υπεύθυνος marketing τροφίμων, στέλεχος προώθησης ενεργειακά οικονομικών δομικών προϊόντων ή αλλιώς Green Marketing, νομικός περιβαλλοντολογικών θεμάτων, υπεύθυνος σχεδιασμού ζήτησης, Demand Planner, μηχανικός τεχνολογίας μεταλλικών υλικών, νοσηλευτής γυριατρικής, Brand Expert, Personal Assistant και πολλά άλλα επαγγέλματα. Τα επαγγέλματα και τις δεξιότητες που πρέπει να αποκτήσουμε, όπως και τις γνώσεις, για να μπορέσουμε αυτά τα επαγγέλματα να τα καλύψουμε και να είναι επαρκή για τις επιχειρήσεις και για την αποδοτικότητα που χρειάζονται. Οι αλλαγές που ζούμε στην αγορά εργασίας και στο εργασιακό μας περιβάλλον είναι συνεχείς και γρήγορες. Μιλήσαμε για αυτές σε μια εκδήλωση που έγινε τον Απρίλιο εδώ με το CDO και είχε ομιλητές ανθρώπους από την αγορά της εκπαίδευσης, της τεχνολογίας, των startups και της επικοινωνίας. Αλλά φυσικά δεν Το coaching κάνει tapping πάρα πολύ στο γεγονός ότι κάθε στιγμή της ζωής μας μπορεί τα πράγματα να είναι βαριά, μπορεί να φαίνονται μπερδεμένα. Άκουσα την ώρα που φτιάχναμε κάποια πράγματα εδώ πέρα ο νόμος του Μέρφυ. Μπορεί να είναι 1200. Το θέμα είναι ότι έχουμε πάντα την ελευθερία να αποφασίσουμε να πράξουμε προς μια κατεύθυνση. Ακόμα και το να μην κουνιόμαστε. Είναι και αυτό μια απόφαση. Μέσα από το coaching βοηθάμε τους coaches, και γι' αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό το επάγγελμα, να συνειδητοποιήσουν κάποια πράγματα για τον εαυτό τους, τι θα μπορούσαν να κάνουν και από εκεί και πέρα ότι ακόμα και να μην κινείσαι προς μια κατεύθυνση είναι και αυτό μια επιλογή. Αναφέρθηκε πριν η Ξένια στο career coaching. Πράγματι, όταν κάποιος βρίσκεται στη σταυροδρόμη, θετικά ή πολλές φορές υποχρεωτικά, και επειδή είμαστε μεταξύ μας και σε αυτά λίγο έτσι στη διαδικασία και βλέπω τουλάχιστον 3 πρόσωπα τα οποία μπορεί να τους αφορά, το σταυροδρόμι του επαγγελματικού είναι, θα έλεγα, λίγο και σε λίγο το όριο μεταξύ προσωπικού και επαγγελματικού. Όταν βρισκόμαστε σε μια περίπτωση η οποία σκεφτόμαστε ποιο θα είναι το επόμενο επαγγελματικό βήμα και όχι πολύ συχνά εκ του ασφαλούς από μια θέση, αλλά όντως στη διαδικασία ότι δεν έχω εργασία και ψάχνω να βρω ποιο θα μπορούσε να είναι το επόμενο βήμα, εκεί είναι career coaching, είναι executive coaching, είναι personal coaching, είναι life coaching. Ας αρκεστούμε στο να πούμε ότι είναι coaching. Δηλαδή δεν έχει καμία σημασία να μπούμε στην ανάλυση του ποιος είναι ο coach, τι θα μπορούσε να κάνει, τι είναι το βιογραφικό του, τι είναι το δικό του potential. Το πιο σημαντικό είναι ο coachee, η δική του ατζέντα, το τι θέλει να πετύχει και από εκεί και πέρα εμείς σαν coaches να δούμε πώς θα τον βοηθήσουμε να το πετύχει. Και πηγαίνει κάπου που δεν θα μπορούσα να το φανταστώ καθόλου. Εμφανίζεται κάποιος πάρα πολύ συγκροτημένος με ένα θέμα του στυλ. Έχω θέματα με κάποια άτομα στην ομάδα μου και θα ήθελα να με βοηθήσει να δω πώς θα το διαχειριστώ. Και καταλήγουμε στο να μιλάμε το πόσο ανασφαλής νιώθει στο boardroom όταν τη στιγμή που του ζητάει ο director, ο general director, να αναφέρει και να παρουσιάσει κάτι. Στο τέλος, όταν κάνουμε debriefing του coaching προγράμματος, έχοντας συμφωνήσει το πού θα θέλαμε να πάμε, αυτό που ακούω πάρα πολύ συχνά είναι ειλικρινά δεν φανταζόμουν να σου ανοιχτώ τόσο πολύ και δεν φανταζόμουν να μιλήσουμε για τόσα θέματα. Πέραν τούτου όμως, πρακτικά με βοήθησαν στη δουλειά μου. Ή πέραν τούτου με βοήθησαν και σε θέματα σπιτιού. Απλώς εκεί για μένα είναι bonus, γιατί εγώ εξειδικεύομαι σε executive. Άρα είναι ένα επάγγελμα με το οποίο μπορούμε να ζήσουμε. Το λέω γιατί ωραία είναι να λέμε θα ζωγραφίσω και θα πάω να πωλήσω τις πινακές μου το καλοκαίρι. Είναι ένα επάγγελμα το οποίο πραγματικά όλο και περισσότερο αναγνωρίζεται. Πληρώνουν ιδιώτες, πληρώνουν εταιρείες, πιστεύουν στην αξία του coaching, βλέπουν το αποτέλεσμα. Άρα γι' αυτό και έχω βάλει και έχω αναφέρει και κάποιες τιμές.
Εάν είναι να γίνει ένα επάγγελμα, και εδώ πέρα είναι η δική μου άποψη, καλό θα είναι να έχει και ένα credential το οποίο πιστοποιεί ότι πράγματι ακολουθεί όλα τα guidelines και τα ethics και το code of ethics ενός επαγγέλματος. Αλλιώς θα κλείνομαι σε ένα δωμάτιο και θα λέω ό,τι θέλω με όποιον θέλω, θα νομίζω ότι είναι coaching, κανένας δεν θα με ελέγχει και από εκεί και πέρα θα υπάρχουν ασφαλιστικές δικλείδες. Πέραν τούτου, θέλω να προσθέσω ότι υπάρχουν άτομα που το κάνουν πολλά χρόνια, που δεν μπήκαν στη διαδικασία της πιστοποίησης, είναι απλά ένα τεχνικό θέμα. Είναι χαρά για μένα να βρίσκομαι εδώ σήμερα και να μιλήσω. Βέβαια, θα μιλήσω για ανδρικό επάγγελμα πλέον, όχι για γυναικείο. Ιστορία, κάποιοι λένε το project management είναι ένα από τα δύο αρχαιότερα επαγγέλματα. Παρακαλώ. Ο άνθρωπος από καταβολής, ό,τι έκανε ήταν project. Ακόμα και να βάλω πέταλο σε ένα άλογο, ήταν μικρό project. Δεν υπήρχε αυτό το οποίο λέγαμε βιομηχανική παραγωγή. Δεν μπορούσα να ξαναπαράγω ακριβώς το ίδιο πράγμα με μηδενική απόκληση. Σημαίνει το εξής. Έρευνα δείχνει ότι το 2008 το 20% του παγκοσμίου ΑΕΠ παράγεται από projects και το 2030 αυτό το νούμερο θα φτάσει το 30%, το 33%. Τι σημαίνει αυτό? Ότι 1 στα 3 ευρώ το οποίο θα παράγεται το 2030 θα παράγεται από projects. Άλλη πρόσφατη έρευνα πριν από 2 μήνες. Οι καλύτεροι παγκοσμίως στο 1 δις ευρώ στο οποίο επενδύουν διακινδυνεύουν μόνο το 2% των χρημάτων τους. Οι χειρότεροι διακινδυνεύουν το 28% των χρημάτων τους. Δηλαδή, κατά πάσα πιθανότητα, τα 280 εκατομμύρια από 1 μπίλιον θα τα χάσουμε. Οποιοδήποτε οργανισμό και αν κοιτάξουμε παγκοσμίως κάνει δύο πράγματα. Πρώτον, business as usual. Είναι αυτό το οποίο κάνει ο οργανισμός καθημερινώς για να βγάλει το ψωμί του. Δεύτερον, αλλαγές. Μόλις σε έναν οργανισμό ακούσετε τη λέξη αλλαγή, κατευθείαν το μυαλό σας να πάει στο project. Βέβαια, όπως είπε κάποιος, το μοναδικό άτομο στον πλανήτη που επιθυμεί αλλαγή είναι ένα κατουρημένο μωρό, γιατί όλοι οι υπόλοιποι δεν. Λοιπόν, εδώ έχετε άλλη μια ερώτηση. Είναι profession, είναι επάγγελμα, είναι δεξιότητα? Επάγγελμα. Ποιος πιστεύει ότι είναι επάγγελμα? 1, 2, 6, 7. Ποιος πιστεύει ότι είναι δεξιότητα? Οι υπόλοιποι. Οι Αμερικανοί δώσαν ένα ορισμό. Είπανε project management, it's a competence across all professions. Σχέση μεταξύ πτυχίου πανεπιστημίου και επαγγελματικής πιστοποίησης. Ποιο από τα δύο απαιτείται? Κάποιες συγκρίσεις. Πανεπιστημιακή πιστοποίηση 3-4 χρόνια, δεν λύγει ποτέ, δεν αποδεικνύει ποτέ εμπειρία. Αποκτάς πλατιά γνώση σε πάρα πολλές περιοχές και μπορεί να έχει ένα κόστος από 40 μέχρι 300.000 ευρώ. Αν πάμε σε αυτό που λέμε professional qualification, επαγγελματική πιστοποίηση, είναι κάτι το οποίο μπορεί να πάρει από εβδομάδες μέχρι μήνες. Υπάρχουν επαγγελματικές πιστοποίησεις που θέλουν χρόνια. Απαιτεί εμπειρία, συνήθως απαιτούν εμπειρία 3 ετών, οι πιο πολλές παγκοσμίως, αποδεικνύει η εμπειρία, είναι βαθιά σε ένα συγκεκριμένο τομέα της οικονομίας και μπορεί να κοστίσει από 1.000 ευρώ μέχρι κάποιες δεκάδες χιλιάδες ευρώ. Το οποίο πανεπιστήμια για να κάνουν μεταπτυχιακά σε διοίκηση έργων. Και επίσης πιστοποιεί φορείς οι οποίοι κάνουν εκπαίδευση. Υπάρχει ένα πρότυπο, ένα έγγραφο το οποίο χρησιμοποιεί το PMI, το οποίο λέγεται Project Management Body of Knowledge. Και εδώ θα δείτε τις διαφορετικές εκδόσεις αυτού του εγγράφου, πόσοι εθελοντές δουλέψαν για να τους φτιάξουν. Άρα σου λέει κάνει μεταπτυχιακό σε Project Management, αλλά επειδή αυτό δεν αποδεικνύει η επαγγελματική εμπειρία, σε προετοιμάζουμε για να πας να δώσεις εξετάσεις. Την εμπειρία μπορεί να την κάνεις. Αυτό είναι άλλο θέμα, ναι, δεν. Την εμπειρία δεν θέλει να την έχεις. Και η ερώτηση εδώ και στην ελληνική αγορά είναι κατά πόσο το project management, αυτό ισχύει και για το coaching βέβαια, αλλά είναι πιο έντονο ίσως εδώ. Μπορώ να το κάνω μόνος μου αν επιλέξω να εκπαιδευτώ σε αυτό, ή συνηθίζεται στην ελληνική αγορά να μου το χρηματοδοτεί κυρίως η εταιρεία για κάποιο σκοπό? Την εκπαίδευση εννοείς? Την εκπαίδευση για να πιστοποιηθώ. Καταρχήν, όσοι εκπαιδεύονται μέσω των εταιρεών χρησιμοποιούν το πρόγραμμα Laika ΑΕΔ 045. Ναι. Όσοι από τους ιδιώτες, και ειδικά από το κατασκευαστικό τομέα, ψάχνουν να φύγουν στο εξωτερικό, το χρηματοδοτούν από μόνοι τους, γιατί βλέπουν ότι το βιογραφικό τους δεν έχει καμία απολύτως τύχη, εάν δεν αναφέρεις πάνω. Άρα πάω από μόνος μου να το κάνω επειδή θέλω να φύγω έξω κυρίως, για να έχω μια πιστοποίηση. Το διαδίκτυο είναι, είτε το θέλουμε είτε όχι, ένας μεταβαλλόμενος χώρος και χρόνος. Δεν μπορούμε να το πιάσουμε, είναι άειλος. Όσο και να θέλουμε, όσο και να προσπαθούμε, δεν θα καταφέρουμε να τον παγιώσουμε σε ένα πρότυπο, σε ένα μοντέλο. Πολλοί θα θέλαμε να φτιάξουμε μια πιστοποίηση, να πούμε ότι εσύ είσαι επαρκής, εσύ δεν είσαι επαρκής. Έχουμε μια διαρκώς μεταβαλλόμενη πραγματικότητα, είμαστε στην αβεβαιότητα.
Ένα από τα μεγάλα προβλήματα σε σχέση με τη δραστηριοποίηση στο διαδίκτυο είναι το πού θα εστιάσεις. Είναι ένας αχανής χώρος, πού θα κάνεις το focus, τι θα κάνω. Θέλω να κάνω ένα επάγγελμα, να φτιάξω μια επιχείρηση, θέλω οτιδήποτε, να βρω το τέρι μου στο διαδίκτυο. Πώς θα το κάνω, πώς πρέπει κάπως να εστιάσω. Το μεγάλο εδώ ερωτηματικό που ψάχνουμε βέβαια είναι το monetization. Πώς θα κάνεις, και αυτό που φαντάζομαι που απασχολεί τους περισσότερους ανθρώπους που ασχολούνται ή που θέλουν να ασχοληθούν, πώς θα το κάνουν αυτό, πώς θα το εξαργυρώσουν, πώς θα γίνει αυτό χρήμα ή φήμη ή οτιδήποτε. Θα πρέπει να ξέρετε, για παράδειγμα, αυτό το απίστευτο στοιχείο, ότι η Kodak πριν από ένα χρόνο χρεοκόπησε με 140.000 εργαζόμενους, αξία χρηματιστηριακή 28 δις, και η Kodak ήταν η εταιρεία η οποία εφήβρε την ψηφιακή μηχανή. Έτσι. Σήμερα το μεγάλο hot issue, ας πούμε, της ψηφιακής φωτογραφίας είναι το Instagram, το οποίο απασχολεί 13 ανθρώπους και αγοράστηκε από το Facebook πρόσφατα με 1 δις. Κοιτάξτε αυτές εδώ τις δύο φωτογραφίες. Αυτή είναι μια διαφάνεια που τη δείχνουν όλοι που μιλάνε για τα social media τους τελευταίους μήνες. Δεν πειράζει, θα τη δείξω κι εγώ. Να μην κάνω τη διαφορά. Επάνω είναι η εκλογή του Πάπα το 5, του προηγούμενου και του νυν. Βλέπετε η διαφορά είναι εκπληκτική, έτσι. Πάνω μπορεί να είναι 1-2 κινητά, κάτω έχουν όλοι πια και όλοι αναμεταδίδουν. Κάτω δεξιά όνομα είναι Associated Press, δηλαδή υπάρχει κάποιος ο οποίος είναι έξω από τη σκηνή και την παρακολουθεί, δηλαδή αυτός είναι ένας καλός επαγγελματίας. Το job description αρχίζει και γίνεται και αυτό πολύ αβέβαιο. Είσαι δημοσιογράφος που εργάζεται για μια επιχείρηση, είσαι marketeer. Δεν ξέρουμε. Εν πάση περιπτώσει, εδώ βλέπουμε ένα έλλειμμα όχι μόνο στο team του Πρωθυπουργού, βλέπουμε και δεν ξέρω αν είδατε πόσο ακολουθεί, έτσι, και τι υποστάρει ο άνθρωπος, η Yoko Ono, ας πούμε, βάζει για το same-sex couples. Εμένα ως εργοδότη, αν μου έρθει κάποιος φερρυπίν δημοσιογράφος να εργαστεί, για παράδειγμα, το πρώτο πράγμα που θα κάνω θα είναι να γκουγκλάρω και να δω αν έχει blog, ας πούμε. Δηλαδή, το να πας, για παράδειγμα, να ζητήσει δουλειά ως δημοσιογράφος στο διαδίκτυο και δεν έχεις blog, είναι σαν να του λες το άλλο, μην με πάρεις, δεν πρόκειται εγώ να σου κάνω ποτέ δουλειά. Αντίστοιχα συμβαίνει και σε πάρα πολλούς άλλους τομείς. Θα σε γκουγκλάρουν, θα δουν τι έχεις κάνει, θα δουν αν άλλοι μιλούν για σένα με καλά λόγια. Αυτή είναι η καλύτερη αυτή στιγμή πιστοποίηση. Εδώ μιλάμε για personal development, για το πώς εσύ σαν άνθρωπος με αξίες και την αίσθηση, αυτό που για μένα εκεί είναι το μεγάλο κλειδί της χρήσης στο διαδίκτυο, η ευθύνη. Να καταλάβεις, να συνειδητοποιήσεις, να εμπεδώσεις ότι έχεις ευθύνη. Ότι αυτό που λες, εκεί πετάς ένα πυροτέχνημα, μια πομφόλιγα στο Twitter και νομίζεις ότι δεν αγγίζει κανέναν. Ότι εντάξει, κι όμως είναι δημόσιος κόσμος. Μπορεί ένας άνθρωπος να θυχτεί, μπορεί ένας άνθρωπος να πραγματικά να προσβληθεί. Είναι ένας καινούριος δημόσιος χώρος. Αν υπάρχει ένας χώρος που όντως πραγματικά μπορείς να είσαι διαφορετικός και να κάνεις τα πράγματα διαφορετικά, είναι αυτή τη στιγμή το διαδίκτυο. Υπάρχουν πράγματα, υπάρχουν ταμπού που στο δημόσιο χώρο δεν μπορείς να τα πεις πουθενά άλλου για πολύ συγκεκριμένους λόγους και στο διαδίκτυο μπορείς να τα πεις. Love, I was the one when you needed love.